Φτάσαμε στο Βλοχό. Οι εθελοντές κατεβαίνουν να προσφέρουν την πολύτιμη βοήθεια που έχουν ανάγκη πλέον εδώ στο χωριό. Γιατί η κατάσταση είναι πάρα πάρα πολύ δύσκολη, είναι τραγική, έχει ακόμα λάσπες. Και ξεκινάει η βοήθεια. Μπροστά μας θα δείτε, έχει ακόμα νερά. Το χωριό η Μεταμόρφωση είναι ένα από τα πρώτα χωριά ουσιαστικά που βλέπετε και εσείς που πλημμύρισε. Άρα αυτό σημαίνει ότι σας βλέπω εντάξει, να βλέπουμε ότι είσαστε μέτρα υγιεινής και ασφάλειας. Προσεκτικά τα γάντια μας, να φοράμε γάντια, μάσκες, αντικουνουπικά. Θα χωριστούμε σε γκρουπάκια, βλέπετε τα σπίτια είναι εγκαταλελειμμένα, πλημμυρισμένα, με πολύ προσοχή. Είναι και ο πρόεδρος εδώ του χωριού, δεν ξέρω αν θέλει να πει δύο πραγματάκια. Να χωριστούμε σε ομάδες και να ξεκινήσουμε αυτό που θέλουμε να κάνουμε σήμερα, να βοηθήσουμε τους ανθρώπους, όσοι άνθρωποι είναι εδώ πέρα, να βγάλουμε πράγματα από το σπίτι και να τους βοηθήσουμε γενικότερα σε όλη αυτή τη διαδικασία. Ζούμε δύο πλημμύρες, έναν Ιαννό, και κάθε χρόνο είμαστε, όταν βρέχει στα ραγόματα, να μετράμε τη στάση του ποταμού, μήπως και μας πνίξει. Αυτή τη φορά όμως ήταν μολύτερη η καταστροφή. Και η βοήθεια ξεκίνησε, παιδιά, εδώ. Κοιτάξτε, κατάσταση. Το κόσμος ξεκίνησε. Κοιτάξτε, κατάσταση. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Εδώ βλέπετε ένα σπίτι που ήδη οι θελοντές το έχουν καθαρίσει όσο καθαρίζεται. Κοιτάξτε τώρα τι έχει γίνει εδώ. Ασύλληπτη καταστροφή. Μεταμόρφωση εδώ, βοήθεια. Ο κόσμος πνιγμένος στην κυριολεξία. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι γίνεται, καλημέρα. Τι βλέπετε εδώ ρε παιδιά. Καλημέρα, ονομάζομαι Μητρόπουλος Νίκος. Είμαι αντιπρόεδρος του Συνέδρου Μητροπολικών Αθήνας και μέλος της Διοίκησης Ομοσπονδίας Βιοτεχνικών Σωματείων Αττικής. Ναι. Ήρθαμε σήμερα εδώ στη Μεταμόρφωση, σε ένα χωριό που έχει καταστραφεί ολοσχερός. Το κράτος είναι απόν και το μόνο που είναι εδώ πέρα σήμερα είναι η αλληλεγγύη εργαζόμενων αυτοαπασχολούμενων που έχουν έρθει εδώ πέρα να δείξουν και έμπρακτα την αλληλεγγύη τους.